Η φωτογραφική ομάδα Πανεπιστημίου Κρήτης παρουσιάζει Just for Your Eyes, ομαδική έκθεση φωτογραφίας των μελών της, ομιλίες και workshops αναγνωρισμένων Ελλήνων φωτογράφων. Έκθεση φωτογραφίας στα πλαίσια του Just for Your Eyes Festival 2010. Από Παρασκευή 7 έως και Δευτέρα 31 Μαΐου, στον Πολυχώρο Άρτιο. Φωτογραφική έκθεση της φωτογραφικής ομάδας Πανεπιστημίου Κρήτης. Παράλληλα, Σάββατο 8 και Κυριακή 9 Μαΐου, φωτογραφικό workshop από τον φωτοδημοσιογράφο Ιάκωβο Χατζησταύρου. Κρατήσεις θέσεων στο fopk@culture.uoc.gr. 5η 13 Μαΐου στην αίθουσα Ανδρόγειο στις 8 το βράδυ. Ο φωτογράφος Νίκος Βασιλάκης αναφέρεται στην φωτογραφία, στον φωτισμό και στα παρασκήνια μιας επαγγελματικής φωτογράφησης. Κυριακή 23 Μαΐου στην αίθουσα Ανδρόγειο στις 8 το βράδυ. Επίσημη πρώτη παρουσίαση της φωτογραφικής δουλειάς του Λουκά Βασιλικού στην ιδιαίτερη πατρίδα του, το Ηράκλειο. Προλογίζει ο κριτικός τέχνης Ζαχαρίας Κατσακός. Περισσότερες πληροφορίες στο www.fopk.gr. Έκθεση φωτογραφίας από την φωτογραφική ομάδα Πανεπιστημίου Κρήτης στα πλαίσια του Just for Your Eyes Festival 2010. Από Παρασκευή 7 έως και Δευτέρα 31 Μαΐου στον Πολυχώρο Άρτιο, Ζουδιανού 9, πίσω από τη Χανιώποτα, με την υποστήριξη της Peppermill.